Καλημέρα φίλοι μου σε άλλη μια προβολή του καναλιού μας TAC Emercon. Το σημερινό μας θέμα είναι η κάρτα απώλειας υγείας ή κάρτα τραυματία. Όπως έχουμε αναφέρει και σε προηγούμενες παρουσιάσεις μας, η φροντίδα μιας τακτικής σε τακτικό πεδίο μιας απώλειας υγείας είναι μια συνεχόμενη διαδικασία, η λεγόμενη αλυσίδα φροντίδας. Αυτό σημαίνει ότι από τη στιγμή του στο σημείο τραυματισμού που ο first responder θα προσφέρει τις πρώτες βοήθειες μέχρι και την οριστική διακομιδή σε μια υγειονομική κατάσταση όπου θα γίνει πλήρης αποκατάσταση της υγείας της απώλειας μάχης, η διαδικασία είναι συνεχιζόμενη, δεν διακόπτεται. Πολύ σημαντικό ρόλο στη συνέχεια της διαδικασίας και στην ακριβή ενημέρωση σε όλα τα επίπεδα της αλυσίδας φροντίδας για την κατάσταση και τα ευρήματα της στην απώλεια υγείας παίζει η κάρτα απώλειας υγείας ή κάρτα τραυματία. Η κάρτα απώλειας υγείας ή κάρτα τραυματία βρίσκεται στην ατομική υγειονομική συλλογή μάχης του μαχητή μαζί με τον ανεξίτηλο μαρκαδόρο του. Οποιαδήποτε μορφή και αν έχει η ατομική υγειονομική συλλογή του. Αυτό που πρέπει να τονίσουμε είναι ότι η κάρτα απώλειας υγείας δεν αποτελεί checklist. Δηλαδή, δεν κάνουμε τις ενέργειες πάνω στην απώλεια μάχης σύμφωνα με την κάρτα τραυματία. Αντίθετα, ό,τι ενέργειες κάνουμε και ό,τι ευρήματα βρούμε κατά την πρωτογενή και δευτερογενή εκτίμηση της κατάστασης της απώλειας μάχης, τα συμπληρώνουμε πάνω στην κάρτα απώλειας υγείας. Οι κάρτες απώλειας υγείας μάχης έχουν πολλές μορφές. Τα τελευταία χρόνια και μετά την καθιέρωση της Tactical Combat Casualty Care σε όλους τους δυτικούς στρατιωτικούς οργανισμούς, έχει υιοθετηθεί η κάρτα απώλειας υγείας του Αμερικανικού στρατού, των Αμερικανικών Ενόπλων Δυνάμεων ή αλλιώς DD Form 1380. Η DD Form 1380 έχει σχεδιαστεί από το Συμβούλιο της Tactical Combat Casualty Care, πράγμα που σημαίνει ότι μετά από μελέτη καταλήξαν σε αυτή τη μορφή ώστε να είναι όσο πιο απλή γίνεται και ταυτόχρονα να περιέχει όσο περισσότερες γενικά πληροφορίες γίνεται. Η μορφή της DD Form 1380 είναι αυτή. Αυτή είναι η πρώτη σελίδα. Αυτή είναι η original DD Form στα αγγλικά. Και αντίστοιχα, μια ελληνική DD Form 1380, στην ουσία η αγγλική μεταφρασμένη. Για να μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε. Την κάρτα λοιπόν τη σημειώνουμε είτε μετά την πρωτογενή εκτίμηση, μόλις τελειώσουμε την εκτίμηση της απώλειας μάχης, είτε κατά τη διάρκεια, αν έχουμε κάποιο βοηθό που δεν μπορεί να προσφέρει κατά τη διάρκεια του χειρισμού της απώλειας, να του δώσουμε να συμπληρώνει αυτά που του λέμε. Όπως είπα και πριν, η κάρτα δεν είναι checklist για να την κοιτάμε και να κάνουμε πράγματα πάνω στην απώλεια. Αντίθετα, ό,τι κάνουμε πάνω στην απώλεια το περνάμε στην κάρτα. Πάμε να δούμε τώρα τις πληροφορίες που περιέχει αυτή η κάρτα. Όπως βλέπετε πάνω, Tactical Combat Casualty Care, TC3 Card. Έχουμε τον αριθμό της απώλειας. Όταν διαχειριζόμαστε κάποιο περιστατικό μαζικών απώλειών, γράφουμε τον αριθμό, ποια απώλεια είναι αυτή που έχει ο ιδιοκτήτης της κάρτας, ο κάτοχος της κάρτας. Στη συνέχεια τσεκάρουμε με tick τη σειρά προτεραιότητας, είτε είναι επίγον, είτε προτεραιότητα, είτε ρουτίνα. Τα στοιχεία του κατόχου της κάρτας, όπως είπα και πριν, είναι ατομική, περιλαμβάνεται μέσα στο IFAC, στην Ατομική Υγειονομική Συλλογή Τραύματος. Οπότε ο κάτοχος πάνω στην κάρτα γράφει τα στοιχεία του, ονοματεπώνυμο, τον αριθμό μητρώου του. Αν είναι άρεν ή θήλη το προσωπικό, ο κάτοχος, την ημερομηνία που συμπληρώνουμε την κάρτα, την ώρα, υπηρεσία ή μονάδα. Πολύ σημαντικό να έχουμε συμπληρωμένες πάνω στις αλλεργίες μας. Παράδειγμα, αν κάποιος είναι αλλεργικός στα αντιβιωτικά, πρέπει να το έχει γραμμένο πάνω, έτσι ώστε να ξέρουν οι first responder και οι πάροχοι πρώτων βοηθειών αν μπορούν να δώσουν ελεύθερα φάρμακα. Στη συνέχεια έχουμε πληροφορίες όσον αφορά το μηχανισμό τραύματος. Βλέπουμε πυροβολικό, νάρκι, τυφλό τραύμα, τροχαίο, RPG, εγκάβματα,
αν είναι πτώση, αν είναι χειροβομβίδα, είναι πυροβολισμός, αν είναι κάποιο IED ή κάποια άλλη αιτία τραυματισμού. Συμπληρώνουμε με τικ δίπλα στο κουτάκι. Στη συνέχεια έχει ένα σχεδιάγραμμα του ανθρωπίνου σώματος. Έχει στα 4 άκρα, αν έχει τοποθετηθεί το τουρνικέ άκρου, όπου συμπληρώνουμε στο αντίστοιχο κουτάκι τι τύπος τουρνικέ έχει συμπληρωθεί και έχει τοποθετηθεί και την ώρα. Επίσης θα δούμε ότι έχει το ανθρώπινο σώμα διαμοιρασμένο με κάποια αρρύθμιση πάνω. Η αρρύθμιση αυτή είναι για τον προσδιορισμό των εγκαυμάτων. Αν έχουμε εγκαύματα, για να υπολογίσουμε την επιφάνεια συνολικής έκτασης, συνολική έκταση επιφάνεια σώματος. Βλέπουμε, είναι σύμφωνα με τον κανόνα των 9, όπου η κεφαλή εμπρός και πίσω πιάνει 9%, ο κορμός εμπρός και πίσω 36%, το κάθε χέρι εμπρός και πίσω από 9%, 18% εμπρός πίσω τα δύο κάτω άκρα, τα πόδια, 1% η περιοχή του περίνεου και των γεννητικών οργάνων, και βλέπουμε ότι εμπρός πίσω αντίστοιχα είναι διαμερασμένο στο μισό, δηλαδή εμπρός 4,5% τα χέρια, 18% ο κορμός, 9% το κάθε πόδι, 4,5% η κεφαλή και 1% το περίνεο. Στη συνέχεια, παρακάτω, είναι το πεδίο όπου συμπληρώνουμε τα σημεία και συμπτώματα. Γράφουμε την ώρα και συμπληρώνουμε τα ζωτικά ανάλογα την μέτρηση που έχουμε κάνει στη συγκεκριμένη ώρα. Τα ζωτικά είναι ο σφυγμός, η αρτηριακή πίεση. Η αρτηριακή πίεση στο πεδίο, η μόνη ένδειξη που μπορούμε να πάρουμε είναι με την ψηλάφιση του σφυγμού, οπότε αν ψηλαφούμε κερκιδικό, που σημαίνει ότι η συστολική πίεση είναι από 90 χιλιοστά υδραργύρου και πάνω, το συμπληρώνουμε εδώ πέρα και μπορούμε να γράψουμε απλά ψηλάφιση κερκιδικού στο κάθε κουτάκι, ή ψηλάφιση μυριαίας ή ψηλάφιση καροτίδας. Στη συνέχεια, αναπνευστικός ρυθμός, ποιότητα και αναπνοές ανά λεπτό, ο κορεσμός του οξυγόνου με οξύμετρο εάν αυτό είναι διαθέσιμο, η εκτίμηση του επίπεδου συνείδησης μέσω της μεθόδου AVPU, αντίστοιχα συμπληρώνουμε A, V, EP ή U στο κάθε τετραγωνάκι ανάλογα με την ώρα που έχει γίνει η εκτίμηση, και τέλος η κλίμακα πόνου από το 0 έως 10. Αυτό προϋποθέτει ότι η απώλεια έχει τις αισθήσεις του και το ρωτάμε ότι ανάλογα από το 1 έως το 10 σε τι κλίμακα είναι, πώς θα προσδιορίζεις τον πόνο που νιώθεις. Τελειώνουμε την πρώτη σειρά, την πρώτη σελίδα και γυρνάμε πίσω. Πίσω έχει πάλι τα ίδια στοιχεία, αριθμός απώλειας, πάλι ο αριθμός προτεραιότητας, και μετά πάμε να συμπληρώσουμε άλλες πληροφορίες. Αν έχουμε τοποθετήσει τουρνικέ, συμπληρώνουμε στο ανάλογο πεδίο, στο τετραγωνάκι, αν είναι άκρου, αν είναι για σημείο ένωσης ή ένα αορτικό τουρνικέ. Αν έχουμε κάνει επιδέσεις, αν είναι αιμοστατική, αν είναι πιεστική, οτιδήποτε άλλο, πάλι το αντίστοιχο πεδίο. Όσον αφορά τις ενέργειες του αεραγωγού, αν είναι άθικτος, αν είναι ok, φυσιολογικός, αν έχουμε τοποθετήσει MPA, αν έχουμε κάνει κρυοθυροειδική, αυτό αφορά προσωπικό υγειονομικό, αν έχουμε κάνει διασωλήνωση, αν έχουμε βάλει πρεγλωτιδικό. Όσον αφορά την αναπνοή, γράφουμε αν έχουμε τον κορεσμό του οξυγόνου, αν έχουμε κάνει θωρακική αποσυμπίεση με χρήση κάποιες βελόνας αποσυμπίεσης, πνευμοθώρακα ποτάση, αν έχουμε θωρακική παροχέτευση ή αν έχουμε θωρακικά τοποθετήσει αυτοκόλλητα θωρακικά επιθέματα. Στη συνέχεια, στο επόμενο πεδίο, συμπληρώνουμε τα φάρμακα που έχουμε χορηγήσει. Αν έχουμε χορηγήσει υγρά, γράφουμε το όνομα, τον όγκο των υγρών, την οδό που έχει χορηγηθεί και την ώρα. Για ποιο λόγο γράφουμε την οδό και την ώρα? Γιατί ακόμα και το νερό που θα του δώσουμε να πιει πρέπει να το σημειώσουμε. Παράδειγμα, υγρά εδώ, όνομα νερό, όγκος 200-300 ml, οδός περός από το στόμα και την ώρα που ήπιε η απώλεια το νερό. Αντίστοιχα, αν δώσουμε ενδοφλέβεια, γράφουμε τα αντίστοιχα υγρά και τον τρόπο που χορηγηθήκαν και την ώρα και την ποσότητα. Αυτό αφορά αν υπάρχει πρωτόκολλο αίματος, αν έχει χορηγηθεί, αν έχει γίνει μετάγγιση αίματος. Και πάμε μετά στα καθαρά στα φάρμακα.
φάρμακα αναλγητικά, αντιβιωτικά ή οτιδήποτε άλλο έχει χορηγηθεί. Στο αντίστοιχο πεδίο συμπληρώνουμε τα φάρμακα. Αν έχουμε δώσει άλλο, αν έχουμε δώσει το pill pack, αν περιέχεται στην ατομική υγειονομική συλλογή, αν έχει τοποθετηθεί κάλυμα οφθαλμού, κάποιος νάρθηκας, αν έχουμε πάρει μέτρα πρόληψης υποθερμίας και τι τύπος των μέτρων πρόληψης υποθερμίας. Και τέλος, στις σημειώσεις γράφουμε οτιδήποτε άλλο θεωρούμε, οποιοδήποτε άλλο έβριμα ή κάποια παρατήρηση που θεωρούμε ότι θα είναι χρήσιμη στο επόμενο επίπεδο φροντίδας. Και στο τέλος γράφουμε τα στοιχεία του πρώτου ανταποκριτή, δηλαδή αυτόν που συμπλήρωσε την κάρτα και έδωσε τις πρώτες βοήθειες. Η κάρτα αυτή λοιπόν είπαμε ότι βρίσκεται εντός του IFAC. Μετά από πολύ καιρό καταλήξαμε στο ότι η κάρτα πρέπει να έχει μέγεθος Α5, κόλλας Α5, πλαστικοποιημένη, γιατί αν είναι απλό χαρτί, τα στοιχεία της φύσης, τον υδρότα και διάφορα, την κακομεταχείριση που θα υποστεί στο πεδίο θα καταστραφεί. Συμπληρώνεται με ανεξίτηλο μαρκαδόρο, μέτριας μύτης, ούτε λεπτό ούτε χοντρό. Στο μέγεθος καταλήξαμε διότι αν είναι πολύ μικρή, πρώτον θα είναι πολύ δύσκολο να συμπληρωθεί και οι σημειώσεις που θα τοποθετηθούν επάνω να είναι ευανάγνωστες. Πρέπει να είναι ευανάγνωστες. Γι' αυτό το λόγο καταλήξαμε στο μέγεθος Α5. Τα στοιχεία και τα πεδία πάνω συμπληρώνονται με τη χρήση ανεξίτηλου μαρκαδόρου. Μπορούμε να γράφουμε τα στοιχεία πάνω στο γάντι μιας χρήσης που φοράμε σαν προστατευτικό. Πίεση, αναπνοές, σφυγμός και θερμοκρασία. Εδώ μπορούμε να γράψουμε τις ώρες που το έχουμε κάνει, παράδειγμα 10 και 30 και στη συνέχεια ό,τι άλλο χρειαστεί να γράψουμε. Το πρόβλημα με αυτή τη μέθοδο είναι ότι μόλις βγάλουμε το γάντι για να το παραδώσουμε σε αυτό που θα παραλάβει την απώλεια υγείας μας, είναι πολύ πιθανό αυτό να πεταχτεί μαζί με τα υπόλοιπα αναλώσιμα που θα χρησιμοποιηθούν στον κάλαθο των αχρήστων. Πράγμα που δεν το θέλουμε σε καμία περίπτωση. Τέλος, μια άλλη αξιόπιστη μέθοδος είναι να συμπληρώσουμε τα ευρήματά μας και τις μετρήσεις των δικών σημείων πάνω στην απώλεια. Δεν είναι ότι καλύτερο, γιατί δεν είναι καλό να ζωγραφίζουμε τους τραυματίες μας, τους ασθενείς μας. Το πρόβλημα όμως είναι ότι εάν δεν το κάνουμε, θα μείνουν πολλά κενά πάνω όσον αφορά τις ενέργειες που έχουμε κάνει στο επόμενο πεδίο φροντίδας. Οπότε, σαν ίστατη λύση, μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτό, να τα γράφουμε πάνω, να γράφουμε τις πληροφορίες της κάρτας τραυματίας πάνω στο στέρνο του τραυματία μας. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε, που ήσασταν μαζί μας για άλλη μια προβολή του καναλιού μας. Σας ευχόμαστε καλή συνέχεια και στο επανειδήν σε επόμενη προβολή μας.